Πριν όμως πάμε σε αυτό το θέμα, επειδή έχουμε μια εξέλιξη όσον αφορά το Κυπριακό, έχετε ενημερωθεί για σύσκεψη αρχηγών, η οποία θα πραγματοποιηθεί στις 27 του Ιουλίου. 27 Ερδόμων, ναι. Τι σας έχουν πει, πώς σας έχουν ενημερώσει από το Προεδρικό? Ένα τηλεφώνημα. Και σας ρώτησαν αν μπορείτε? Και εμείς θα κάνουμε το καθήκον μας. Θα ανταποκριθείτε? Άσχετο αν αυτές οι συναντήσεις έχουν πολλές φορές και το στοιχείο έλλειψης ειλικρίνειας, θα το πω έτσι. Τι εννοείτε? Την τελευταία φορά που συναντηθήκαμε στο Προεδρικό ήταν στις 15 Μαρτίου, σύσκεψη για την οικονομία, άλλα υπόθηκαν, άλλη συναντήληψη είχε, για να μην χρησιμοποιήσω τη λέξη συμφωνία, τουλάχιστον συναντήληψη υπήρχε, και σε άλλα πράγματα προχώρησε η κυβέρνηση σε σχέση με την οικονομία και με τον συνεργασμό. Άλλα έδειξε και άλλα έκανε τελικά η κυβέρνηση. Το ίδιο θεωρείτε συμβαίνει και με το Κυπριακό? Σε πολλές περιπτώσεις έτσι έχει συμβεί, ναι. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις. Να δώσω ένα παράδειγμα. Υποτίθεται ότι υπάρχει συναντήληψη, να πω συμφωνία, ότι δεν δεχόμαστε ούτε καν για συζήτηση το θέμα της ενδιάμεσης συμφωνίας. Και όμως έχει μπει στο τραπέζι η πρόταση αυτή του Ακιντζή, έχει υιοθετηθεί από ό,τι φαίνεται σε ένα βαθμό και από τον Γκουτέρες, και φαίνεται ότι τη συζητούν. Τη συζητούν τα δύο μεγάλα κόμματα, ενώ έχει συμφωνηθεί σε επίπεδο Εθνικού Συμβουλίου ότι δεν συζητιέται το ενδεχόμενο ενδιάμεσης συμφωνίας στο Κυπριακό. Εσείς θα πάτε με εισηγήσεις και αυτή τη φορά? Εμείς έχουμε εισηγήσεις, πάντα έχουμε εισηγήσεις. Για παράδειγμα, θεωρούμε ότι η αιμονή και ο εγκλωβισμός της ελληνοκυπριακής ηγεσίας στο πλαίσιο Γκουτέρες περιέχει κινδύνους. Γιατί μπορεί μεν ο πρόεδρος Αναστασιάδης να επικεντρώνεται στο σημείο 1 του πλαίσιου Γκουτέρες που μιλά για κατάργηση του υφιστάμενου συστήματος εγγυήσεων, αλλά πρώτον δεν είναι μονάχα αυτό στο πλαίσιο Γκουτέρες. Υπάρχουν και πρόνοιες οι οποίες είναι εξαιρετικά αρνητικές για την ελληνοκυπριακή πλευρά. Και δεύτερον, σε αυτό το ένα σημείο που αφορά τις εγγύσεις, δεν αναφέρεται σε τι είδους σύστημα ασφάλειας θα υπάρξει στη συνέχεια αφού καταργηθεί το παρόν σύστημα. Υπάρχουν πολύ σοβαρές επικινδυνότητες στην τακτική που ακολουθεί ο πρόεδρος Αναστασιάδης, πιεζόμενος και από το ΑΚΕΛ, που τον εγκλωβίζει σε αυτά τα στενά πλαίσια του πλαισίου Γκουτέρες. Μάλιστα. Έχετε ανησυχίες γιατί είναι πολύ δύσκολο να μην κλωβιστεί από τη στιγμή που έχει αφήσει να περάσει τόσο πολύ νερό κάτω από τη γέφυρα. Έχετε ανησυχίες εσείς για την επανέναρξη των συνομιλιών? Πιστεύουμε ότι είναι θετική εξέλιξη η επανέναρξη των συνομιλιών, αλλά θα ήταν ακόμα πιο θετική αν ήταν πάνω σε μια σωστή βάση. Ναι. Από τη στιγμή που δεν θα είναι σε σωστή βάση, θα ζήσουμε πάλι επικίνδυνες διαδικασίες. Πάντως έχουμε σήμερα εξελίξεις, θα έχουμε τη συνάντηση του κύριου Τσίπρα με τον κύριο Ερντογάν. Θα ακολουθήσει και η δική σας ενημέρωση στις 27 του Ιούλη. Όσον αφορά την ημερομηνία, θέλω ένα τελευταίο σχόλιο. Νιώθετε ότι αργεί πολύ ή στο παραπέντε σας ενημερώνει ο πρόεδρος? Όχι, δεν νομίζω να υπάρχει τέτοιο θέμα. Μακάρι να ήταν ειλικρινής και μας φωνάζει την τελευταία στιγμή. Περισσότερη ειλικρίνεια και οργάνωση περιμένουμε από το Προεδρικό. Δηλαδή σε προσκαλούν σε μια συνάντηση και δεν σου στέλνουν καν τα θέματα της συζήτησης. Για να είναι οργανωμένη αυτή η συζήτηση και να έχει αποτέλεσμα. Λέτε λοιπόν σας καλούν χωρίς να σας λαμβάνουν υπόψη? Το χειρότερο είναι αυτό, ότι δεν λαμβάνονται καθόλου υπόψη οι απόψεις τουλάχιστον των περισσότερων κομμάτων. Μπορεί να λαμβάνονται υπόψη οι απόψεις των πιο μεγάλων κομμάτων που ταυτίζονται στα περισσότερα θέματα. Λέτε ότι το ίδιο σκηνικό επικρατεί και όσον αφορά την οικονομία. Σύμφωνα με εσάς, είναι ψέμα ότι δεν υπήρχε εναλλακτική για τον συνεργατισμό. Όμως είναι το γεγονός, είναι εκεί κύριε Περδίκη, ότι έχουν ψηφιστεί κάποια νομοσχέδια, έχει ψηφιστεί συμφωνία με την ελληνική. Ήδη βλέπετε εσείς να υλοποιούνται κάποιες από τις αποφάσεις όσον αφορά τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια? Ναι, καταρχήν να πω ότι η απόψινή εκδήλωση ώρα 7:30 στην δημοσιογραφική εστία δεν θα ασχοληθεί με το ότι έχει συμβεί στο συνεργατισμό. Αυτό είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο. Μπορεί να συνδέεται, αλλά αυτό που έχουμε μπροστά μας πλέον για τους δανειολήπτες, ναι, είναι ευρύτερο. Το νέο πλαίσιο για τις εκποιήσεις και για την αφαιρεγγιότητα. Τι έχει αλλάξει από τις νομοθεσίες που έχουν ψηφιστεί και τι ενδεχομένως να αλλάξει, γιατί
Για πρώτη φορά είδαμε ενώπιον μας, έστω και σε αδρές γραμμές, αυτό το λεγόμενο σχέδιο εστία, το οποίο είναι πολύ συζητημένο και είναι καλά να το συζητήσουμε και διαζώσει σε αυτήν την εκδήλωση, είναι 7 και 30 απόψε στην δημοσιογραφική εστία, με τίτλο «Μαστίγιο ή Καρότο, οι εκποιήσεις». Και ομιλητές θα είναι η κυρία Άννα Θεολόγου, η βουλευτής και οικονομολόγος, ο κύριος Χρήστος Πουτζουρής, γνωστός νομικός που ειδικεύεται στα θέματα των αναδιαθρώσεων δανείων και τα δικαιωμάτων των δανειοληπτών, και ο κύριος Πάρης Μαυρομάτης, που είναι σύμβουλος αφαιρεγκιότητας. Μάλιστα. Άρα θα ενημερώσετε τον κόσμο για το τι έχει ψηφιστεί την Παρασκευή στην Βουλή, την Κυριακή. Έχετε δίκιο. Και τι έπεται από εδώ και πέρα, και πώς μπορούν να προφυλαχθούν ή να προστατεύσουν τις κατοικίες τους μέσω του σχεδίου εστία. Ακριβώς. Ποιες είναι τα καινούργια δικαιώματα που προκύπτουν, οι καινούργιες επικινδυνότητες μέσα από τη νέα νομοθεσία, και με ποιο τρόπο θα πρέπει να υπερασπιστούν τα δικαιώματα τους οι δανειολήπτες. Τι θα συμβεί μετά την ψήφιση αυτών των νομοσχεδίων, σύμφωνα με εσάς? Η δική μου εκτίμηση είναι ότι αυτό που επιδιώκεται είναι να σταλεί ένα μήνυμα και προς τα έξω, που έχει τη σημασία να το να σταλεί προς τα έξω, αλλά και προς τους δανειολήπτες, ότι πλέον είναι πιο εύκολη η εκποίηση περιουσίας και ιδιαίτερα και της πρώτης κατοικίας, γεγονός που θα καθησυχάσει τους επόπτες όσον αφορά το εξωτερικό, τον ενιαίο ευρωπαϊκό μηχανισμό, για να είναι πιο ανεκτικός απέναντι στις κυπριακές τράπεζες όταν τον Οκτώβριο θα έρθει να κάνει τα νέα stress test. Ναι. Και όσον αφορά το εσωτερικό, να υποχρεώσει, όπως νομίζουν οι εμπνευστές αυτών των νομοσχεδίων και αυτοί που τα ψήφισαν, να υποχρεώσει αυτούς που μπορούν να πληρώσουν τα δάνεια τους και δεν τα πληρώνουν, αυτούς που ονομάζουν στρατηγικούς κακοπληρωτές, επειδή θα τους πιάσει ο φόβος, θα το πω έτσι απλά, λόγω των εκποίησεων, να πάνε να κάνουν τις αναδιαρθρώσεις τους, να έρθουν σε μια συνδιαλλαγή με την τράπεζα για να προχωρήσει η διαδικασία όχι της εκποίησης, αλλά της εξόφλησης του δανείου. Πληροφορίες όμως, κύριε Βερδίκη, που έρχονται και κοντά μας, είναι ότι ήδη έχει ξεκινήσει να υπάρχει μια κινητοποίηση σε αυτό το θέμα και ήδη οι δανειολήπτες έχουν προστρέξει στις τράπεζες για να δουν τι θα γίνει με τις υποθέσεις τους, να κλείσουν μια συμφωνία, να δουν τι περιθώρια υπάρχουν, που πριν δεν το έκαναν. Ναι, από τους 150 που ξέρω εγώ δανειολήπτες, ένας με έχει πάρει τηλέφωνο και έχει ρωτήσει και μου έχει ζητήσει να του δώσω κάποιο τηλέφωνο. Εσάς, οι άλλοι 149 μπορούν να πήραν απευθείας συμβόλου. Είναι ενδεικτικό όμως, είναι μια ενδεικτική μάζα. Δηλαδή είναι βέβαιο ότι κάποιοι οι οποίοι θα τρομοκρατηθούν από την νέα νομοθεσία, κάποιοι από αυτούς που μπορούσαν να πληρώσουν ενδεχομένως όντως να κινηθούν, αλλά και αυτό είναι μέσα στο παιχνίδι το επικοινωνιακό. Δηλαδή εγώ, αν ήμουν στη θέση των τραπεζών, θα έστελα μηνύματα αυτές τις μέρες ότι προχωρούν οι εκποίησεις. Και όπως είδατε σε κάποιες εφημερίδες, υπάρχει αυτή η φημολογία, αν θέλετε, η δισογραφία, ότι θα προχωρήσουμε σε εκποίησεις, θα πιάσουμε σπίτια, κινδυνεύουν τα σπίτια. Γιατί ο στόχος αυτός είναι να τρομοκρατηθούν οι δανειολήπτες για να τρέξουν για αναδιαθρώσεις. Όμως το ερώτημα που, αν θέλετε, το θέτω ενώπιον και αυτού που μας παρακολουθούν αυτή την ώρα. Όταν ένα άτομο είναι τρομοκρατημένο, όταν ένα άτομο είναι από πίεση, είναι κάτω από συνθήκες εκβιασμού, μπορεί να διαπραγματευτεί με επιτυχία τα δικαιώματα του? Είναι δίκαιο αυτό που συμβαίνει? Δηλαδή τρομοκρατούνται δανειολήπτες για να πάνε να είναι πιο διαλλακτικοί απέναντι στις απαιτήσεις των τραπεζών? Δηλαδή για ακόμα μια φορά αυτό που γίνεται είναι να εργαστεί το όλο σύστημα, Βουλή, Κυβέρνηση, Μέσα Ενημέρωσης, για τα συμφέροντα των τραπεζιτών και των τραπεζών. Αυτούς που πάλι εξυπηρετούμε. Να τρομοκρατηθούν οι στρατηγικά κακοπληρωτές, δηλαδή όσων συνειδητά γνωρίζουν, συνεχίζουν να έχουν ένα αλφα επίπεδο ζωής, αφήνοντας την πάντα τις όποιες υποχρεώσεις έχουν προς τις τράπεζες. Τι σημαίνει να τρομοκρατηθούν οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, καθώς ακόμα δεν έχουν βγει προς τα έξω ακόμα στοιχεία? Ακόμα και αυτούς πρέπει να τους τρομοκρατήσεις για να γίνει η δουλειά σου.
Λέτε, εσείς είπατε το καρότο και το μαστίγιο. Όταν με το καρότο δεν πείθονταν, ίσως χρειάζεται και το μαστίγιο. Εγώ θεωρώ ότι δεν χρειάζεται ποτέ το μαστίγιο. Τι θα έπρεπε να γίνει, λοιπόν, υπάρχουν, για τους κακοπληρωτές, θεωρείτε. Υπάρχουν μέτρα τα οποία θα έπρεπε να ήταν πολύ πιο στοχευμένα. Πρώτα απ' όλα πρέπει να ξεχωρίζεις ποιοι είναι αυτοί οι κακοπληρωτές. Γιατί μέσα στην τρομοκρατία, μαζί δηλαδή με τα ξωρά, μπορεί να καούν και τα χλωρά. Ακούσαμε ήδη και δημόσια μια περίπτωση ατόμου που λέει ότι εγώ θα δώσω τον. Πουλώ τον νεφρό μου για να πληρώσω τα χρέη μου. Εγώ ξέρω και μια δεύτερη περίπτωση. Την έχω δώσει στο κινητό μου, αν θέλετε, θα την δείξω. Δεύτερο άτομο το οποίο λέει, θα αναγκαστώ να πουλήσω τον νεφρό μου για να πουλήσω το χρέος μου, να μην χάσω το σπίτι μου. Θα υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να σταματήσουν τις σπουδές των παιδιών τους ή δυσκολεύονται. Εμείς εκεί στο κίνημα των οικολόγων έχουμε τουλάχιστον στηρίξει 4 οικογένειες τα τελευταία μήνες. Με βοήθεια, αλλά και οικονομική βοήθεια ακόμα, για να μην σταματήσουν τις σπουδές τους. Αυτές οι περιπτώσεις δεν θα προστατευτούν, θεωρείτε. Πώς θα προστατευτούν? Μέσω του σχεδίου εστία. Από ποιο σχέδιο εστία? Σήμερα υπάρχει σχέδιο εστία? Το αυτό που το οποίο θα έρθει ενώπιον σας τον Οκτώβρη. Η απειλή για να χάσουν το σπίτι τους ξεκινά από σήμερα. Δεν πείθες από την διαβεβαίωση των τραπεζών ότι θα πάνε στους θα κυνηγήσουν τους κακοπληρωτές. Ποιους κακοπληρωτές? Οι τράπεζες και οι τράπεζες, φαντάζομαι, δεν τους γνωρίζει. Θυμόμαστε τον κύριο Χούριγκαν εδώ και μήνες να αναφέρεται στους κακοπληρωτές και ότι λόγω της νομοθεσίας μας υπάρχει δυσκολία, καθώς ακούμε για περιπτώσεις από πριν το 2014 δάνεια εκατομμυρίων, που δεν μπορώ να φανταστώ ότι οι περιπτώσεις που μου αναφέρετε εσείς χρωστάνε εκατομμύρια στις τράπεζες, είναι λίγο αντιφατικό. Αυτά τα εκατομμύρια, και μιλάμε για μεγάλα ποσά, τα οποία οι τράπεζες δεν μπορούσαν με κάποιο τρόπο να ανακτήσουν αυτές τις εγγυήσεις που είχαν ενώπιον τους, λόγω του ότι βρίσκονται στα δικαστήρια εδώ και χρόνια. Αυτό δεν θα έπρεπε λίγο να διευκολυνθούν για αυτές τις περιπτώσεις? Αυτό που λέτε σωστό. Το ότι δεν κατάφεραν να χειριστούν τέτοιες υποθέσεις οι τράπεζες, εμείς θεωρούμε ότι δεν προκύπτει από αδυναμίες της νομοθεσίας. Προκύπτει από έλλειψη πολιτικής βούλησης από τις ίδιες τις τράπεζες. Δεν θέλησαν οι ίδιες οι τράπεζες να δώσουν λύσεις σε αυτά τα προβλήματα, γιατί σε πολλές περιπτώσεις, και θέλω να χωρίσω αυτούς, δεν δημιουργήθηκε, κύριε Περδίκη, ένα κλίμα του μην πληρώνετε. Δεν θα χάσετε το σπίτι σας? Εσείς πιστεύετε ότι υπάρχει αυτό το κλίμα του μην πληρώνετε γιατί θα χάσετε τις περιουσίες σας στους developers, στους ξενοδόχους, στους χτηματίες, στους μεγαλοεπιχειρηματίες? Εμπεδόθηκε αυτό το κλίμα σε αυτήν την κατηγορία που από ό,τι είδαμε και από άλλες περιπτώσεις. Αυτή η κατηγορία ίσως και από πριν να γνώριζε τις νομοθεσίες. Αυτοί βρήκαν έχει τρόπο. Έχει δικηγόρους και μπορεί να βρήκαν διαφορετικά τον τρόπο. Σας πληροφορώ και πλήρωσαν. Βρήκαν τρόπο να πληρώσουν. Έκαναν βιώσιμες και συμφέρουσες για τους ίδιους συμφωνίες με τις τράπεζες. Έχετε στοιχεία, κύριε Περδίκη? Βεβαίως υπάρχουν στοιχεία. Για το ποιοι έχουν αποπληρώσει. Βεβαίως υπάρχουν στοιχεία. Άρα όσοι έχουν μη εξυπηρετούμενα όλα αυτά τα δισεκατομμύρια, είναι περιπτώσεις ανθρώπων που δεν μπορούν να αποπληρώσουν. Δυστυχώς είναι σε περιπτώσεις που είναι η πρώτη κατοικία. Και μην νομίζετε ότι υπάρχει κανένας από αυτούς τους μεγάλους που κινδυνεύει η πρώτη κατοικία του. Είναι κόσμος που ανήκει στη μεσαία τάξη και στη χαμηλή τάξη. Εγώ δεν ισχυρίζομαι ότι αυτοί που ανήκουν στη μεσαία τάξη, για παράδειγμα, δεν μπορούν να πληρώσουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί από αυτούς. Έχει δημιουργηθεί ένα τεράστιο πρόβλημα στις τράπεζές μας από αυτά τα μη εξυπηρετούμενα. Που θεωρείτε εσείς ότι είναι άνθρωποι που λόγω της κρίσης όλοι ή τουλάχιστον στη συντριπτική τους πλειοψηφία δεν μπορούν να αποπληρώσουν αυτά τα δάνεια? Αντί πέρσι αυτό ετοιμάζομαι να πω. Ότι θεωρώ ότι ναι, υπάρχουν πολλοί σε αυτήν την κατηγορία της μεσαίας τάξης που θα μπορούσαν να πληρώσουν τα δάνεια τους. Και επιλέγουν λόγω και του νομικού συστήματος που υπάρχει, αυτών των αδυναμιών του νομικού συστήματος, να μην τα πληρώνουν. Έτσι. Υπάρχουν αρκετοί. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί που δεν μπορούν να πληρώσουν. Και όπως είναι σήμερα, μετά από την χτεσινή ψηφοφορία, από την χτεσινή ψηφοφορία, η νομοθεσία, αυτούς τους πάρα πολλούς που δεν μπορούν να πληρώσουν, δεν τους παρέχουμε εναλλακτικές λύσεις. Άρα είχαμε ένα σύστημα που ουσιαστικά. Δεν τους παρέχουμε ασφάλεια. Κάλυπτε τους πάντες. Αυτό που γίνεται με τα νομοσχέδια που ψηφίστηκαν την Κυριακή και την Κυριακή, είναι μια σιπεθιά. Και όποιον πάρει τα σκάλια. Δηλαδή είχαμε ένα σύστημα που κάλυπτε τους πάντες. Θα πιάει και αδίκους, θα πιάει και δίκαιους. Αντί να γίνει διάκριση. Σύστημα που δεν καλύπτει κανένα. Αντί να καθοριστεί ποιοι είναι οι κακοπληρωτές, και εμείς προσπαθήσαμε να βάλουμε προνοίες στην νομοθεσία που δεν ψηφίστηκαν δυστυχώς. Το ποιος είναι ο κακοπληρωτής, να τον τσιμπήσουμε ένα προς έναν τον κακοπληρωτή,
Βέβαια είναι μια διαδικασία που μπορεί να πάρει χρόνο και εδώ είναι το συμφέρον των τραπεζών. Οι τράπεζες θέλουν να πάρει από σήμερα μήνυμα στην Ευρώπη ότι κάτι άλλαξε στην Κύπρο για να προλάβουν τον Οκτώβρη. Ο κύριος Χούρικαν πήγαινε και είδε τους αρχηγούς των κομμάτων, των μεγάλων κομμάτων, όλους, έναν προς ένα. Και πήρε από κάποιους και δεσμεύσεις ότι θα ψηφιστούν τα νομοσχέδια. Και τα νομοσχέδια, όπως είπα, πολύ έτσι, με τα λόγου γνώσεως. Δεν ήταν μόνο για να στείλει ένα μήνυμα προς τους δανειολήπτες, κοιτάξτε, αν δεν έρθετε να πληρώσετε, θα σας πάρουμε το σπίτι σας. Που θα το δείτε ότι οι εκποιήσεις δεν θα αυξηθούν δραματικά. Το μήνυμα αυτό της απειλής θα οδηγήσει τρομοκρατημένους δανειολήπτες να πάνε να αφαιρέσουν από τα προστοζήν τους για να πληρώσουν, θα οδηγήσει και στρατηγικούς κακοπληρωτές να πάνε να πληρώσουν με αυτούς, θα πάνε μαζί με τα ξερά και τα χλωρά, θα καούν πολύ, αλλά κυρίως θα πάει και ένα μήνυμα προς τους Ευρωπαίους επόπτες ότι πήραμε μέτρα, προχωρούμε, εφαρμόζουμε σαν καλοί μαθητές αυτά που πρέπει να εφαρμόσουμε για να είναι πιο ανεκτικοί εν ώψη των stress test του Οκτώβρη. Ένας λόγος που έχασε το παιχνίδι ο συνεργατισμός είναι γιατί δεν έπεισε από τη συμπεριφορά και τη στάση του, η ηγεσία του συνεργατισμού, τους επόπτες, ότι μπορεί να διαχειριστεί το θέμα του μη εξυπηρετούμενου δανείου. Και για να το μάθει ο κόσμος και να ξέρει ο κόσμος, ο συνεργατισμός έκλεισε για 600 εκατομμύρια. Όχι για 6 δις που έκλεισε η λαϊκή, 6 δις έλα, για 600 εκατομμύρια. Χίλιες φορές μικρότερων των ποσών που εκόστησαν, που προκάλεσαν το κλείσιμο του συνεργατισμού. Όλο και όλα 600 εκατομμύρια είναι το έλλειμμα που είχε ο συνεργατισμός την ημέρα που αποφάσισε η κυβέρνηση να τον κλείσει. Θα τον παραδώσει αμαχητή η Ελληνική Τράπεζα. Το σίγουρο είναι ότι αυτό που έχουμε τώρα είναι αυτό που είπατε. Κάλυπτε τους πάντες πριν το σύστημά μας, τώρα δεν καλύπτει κανέναν και όλοι περιμένουμε να δούμε, γιατί φαίνεται ότι εναπόκειται στις ίδιες τις τράπεζες, αν θα κυνηγήσουν τους κακοπληρωτές, γιατί πιέσεις θα ασκήσουν σε όλους. Το θέμα είναι με ποιες περιπτώσεις θα το φτάσουν μέχρι τέλους και θα δούμε αν όντως, όπως είπατε κι εσείς, μαζί. Εγώ πιστεύω ότι θα έχει αποτέλεσμα. Θα έχει αποτέλεσμα, αλλά θα πάνε θύμα, όπως λέτε, και οι οικογένειες. Θα πάει και κόσμος ο οποίος δεν φταίει ιδιαίτερα, γιατί δεν υπάρχει αυτό το ασφαλιστικό δίχτυ που θα έπρεπε να ήταν το πλαίσιο αφαιρεγγυότητας, που βελτιώθηκε το πλαίσιο αφαιρεγγυότητας σε σχέση με το τι είχαμε πριν. Έχουμε κάποιους μήνες μπροστά μας μέχρι το να έχουμε και το σχέδιο εστία. Όλοι περιμένουμε να δούμε αν όντως αργά, θα είναι αργά. Δεν ξέρουμε πότε καν θα υπάρχει σχέδιο εστία και τι είδους σχέδιο θα είναι. Ουσιαστικά περιμένουμε, κύριε Βερδίκη, να δούμε τα αποτελέσματα. Το οποίο ερήσε παρόδο μπορεί να καλύψει και κακοπληρωτές. Στρατηγικούς κακοπληρωτές. Δεν θα ήθελα να μπω τώρα στην ανάλυση του σχεδίου εστία. Έχουμε πει πάρα πολλά και έχουν πει και πάρα πολλοί. Δηλαδή, πώς μπορεί να θεωρηθεί κάποιος ο οποίος είναι, για παράδειγμα, εργένης, μονήρης, έτσι. Έχει εισόδημα μέχρι 50.000 ευρώ τον χρόνο. Ζει σε μια σπιταρόνα των 350.000 ευρώ αξία σημερινή. Έχει και δύο άλλα εξοχικά. Και αυτός καλύπτεται από το σχέδιο εστία. Και θα πάει να του πληρώνεις εσύ και εγώ τη δόση του, τον αντρίτο της δόσης του, στην τράπεζα. Θα του χαρίσει η τράπεζα τον αντρίτο της δόσης του, για να μπορέσει να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις του. Που σήμερα ο άνθρωπος δεν ανταποκρίνεται γιατί ζει τη ζωή του. Πάει τα ταξίδια του. Αυτό είναι διασκεδάζει που τη ζωή του. Θέλουμε όλοι αυτό να ξεχωρίσουν. Θα μπει στο σχέδιο εστία αυτός. Γιατί θα μπει, αφού τουλάχιστον οι προποθέσεις που βλέπουμε. Αυτός ο οποίος είναι μονήρης, ένας ωραίος εργένης ή εργένησα, έτσι, μου παίρνει 50.000 ευρώ το χρόνο μισθό, έχει μια σπιταρόνα των 350.000 ευρώ, έτσι, ας την πούμε σπιταρόνα, τέλος πάντων, ένα καλό σπίτι 350.000 ευρώ με σημερινές αξίες, έχει και δύο εξοχικά και κάμποσα ίσως ακίνητα 420.000 ευρώ αξίας. Δεν θα συνυπολογιστούν όλα τα περιουσιακά στοιχεία. Αυτός μπαίνει στο σχέδιο εστία. Εντάξει, φαντάζομαι θα υπάρξουν βελτιώσεις στο σχέδιο εστία. Αυτός. Φαντάζομαι θα υπάρξουν βελτιώσεις. Αν ξεκινήσουμε ακόμα και βελτιώσεις, είναι αυτό το σχέδιο που ήταν πριν τις εκλογές έτοιμο και μας ήρθε με όλα αυτά τα κενά και τις αδυναμίες που φάνηκε ότι είναι μια πρόχειρη δουλειά που γράφτηκε την προηγούμενη μέρα. Ναι. Ενώπιόν μας. Θέλω έτσι κλείνοντας να υπενθυμίσουμε ξανά, θα υπάρξει δική σας εκδήλωση απόψε για να ενημερώσετε να λύσετε τις όποιες θα μιλήσουμε και για το σχέδιο εστία και για τα καινούργια νομοσχέδια για τις εκποιήσεις και την αφαιρεγγυότητα. Θέλω κλείνοντας με αυτό το θέμα, θα είχαμε σήμερα και την κυρία Θεολόγου, δεν μπορούσε να είναι κοντά μας, διότι έχει φέρει και η ίδια στο φως θέματα που αφορούν το ασυμβίβαστο των βουλευτών, κρατικών αξιωματούχων
Και είναι ένα τεράστιο θέμα που έχει ξεκινήσει πάλι και συζητείται. Εσείς ως πρόεδρος των οικολόγων και βουλευτής, πώς το βλέπετε αυτό το θέμα? Όπως παραδείγματος χάρη θα έχετε την απόψινή εκδήλωση όπου η κυρία Θεολόγου και ως σύμβουλος αφαιρεγγιότητας, όπου ιδιωτεύει δηλαδή σε αυτό το χώρο, έχει πελάτες στους ανθρώπους με αμοιβή εξυπηρετούμενα, να βρίσκεται και στην Βουλή και να ασκεί πολιτική για αυτό το θέμα, έχοντας ίδιον όφελος. Αυτό το θέμα και τα άλλα που έχουν προκύψει και με τον πρόεδρο του Δημοκρατικού Συναγερμού, θα τα θέσετε κάποια στιγμή? Κοιτάξτε, αν δείτε, αυτά τα θέματα εμείς τουλάχιστον τα έχουμε θέσει από αμνημονεύτων χρόνων, να το χρησιμοποιήσω αυτόν τον όρο. Είναι πάρα πολύ σωστό να υπάρχει ενημέρωση. Δηλαδή υπάρχει ένα θέμα της διαφάνειας. Ναι. Από εκεί και πέρα, φανταστήκατε αν κάθε φορά που συζητούσαμε, όπως προχτές συνέβη και στη Βουλή, καλή ώρα την περασμένη Τρίτη, μιλούσαμε για τις αμοιβές των δικηγόρων. Ναι. Θα έπρεπε όλοι οι βουλευτές δικηγόροι, όχι μιλούσαμε, ψηφίζαμε για τις αμοιβές των δικηγόρων. Και από εκεί που υπήρχε νομοθεσία που έλεγε ότι ο δικηγόρος μπορεί να σου βάλει από Α μέχρι Β αμοιβή, ναι, από τον καταναλωτή, ναι, το απελευθερώσαμε. Ψηφίσαμε και απελευθερώθηκε. Μπορεί να σου βάλει ό,τι θέλει. Όσο θέλει. Λοιπόν, αυτό το ψήφισαν και καμιά 25 δικηγόροι βουλευτές. Ναι. Πρέπει να τους πούμε, βγάτε έξω από την αίθουσα να ψηφίζουμε οι υπόλοιποι που δεν είμαστε. Γιατί να μην ψηφίσετε? Δεν υπάρχει αυτό. Πουθενά σε καμιά περιοχή του κόσμου δεν συμβαίνει αυτό το πράγμα. Εξάλλου, τι είναι η Βουλή, τι είναι η πολιτική, είναι η αντανάκλαση συμφερόντων. Αρκεί αυτά τα συμφέροντα να είναι γνωστά, να είναι δημοσιευμένα. Και σε αυτό το πράγμα έχουμε πάρα πολύ δρόμο να κάνουμε ως πολιτεία, στο να δημοσιοποιούνται οι εμπλοκές και οι σχέσεις. Και εγώ πιστεύω ότι σε ό,τι αφορά την παρούσα νομοθεσία. Και είναι θέμα του ίδιου, γιατί είδαμε παραδείγματος χάρη τον κύριο Άριστο Δαμιανού, ο οποίος όταν συζητεί το θέμα, στο οποίο φαίνεται ότι ο ίδιος, στη συγκεκριμένη υπόθεση που είχε ιδιωτικά μια εμπλοκή, είπε ότι θα απέχω. Αυτό δεν πρέπει να γίνεται, ή σε κάποιες ειδικές υποθέσεις που μπορεί να έχουν εμπλοκή πρόσωπα, πολιτικά. Να καθένα προσωπικά όπως έχουν σήμερα οι νομοθεσίες. Να, λαμβάνεστε ότι είναι η νομοθετική εξουσία. Έχει μια άλλη διάσταση από την εκτελεστική εξουσία. Δεν μπορείς να είσαι υπουργός και να με τις αποφάσεις σου να ευνοείται η περιουσία σου, η δική σου. Αλλά στη Βουλή, όταν ψηφίσουμε, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια ευρύτερη έννοια του τι σου συμφέρει ή όχι. Και όταν ψηφίζουμε για μείωση των φόρων. Με τα δάνεια των βουλευτών, τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Είναι ένα θέμα. Όπου έχουμε ήδη να έχουν μη εξυπηρετούμενα και την ίδια ώρα πρέπει να ψηφίσουν για το τι θα γίνει με τα μη εξυπηρετούμενα. Σας είπα και στο φόρο, όταν ψηφίζουμε για το φόρο. Και μειώσεις για το φόρο, δεν είναι για τον εαυτό μας που ψηφίζουμε πάλι? Δεν θα πρέπει οι βουλευτές να ψηφίσουν? Ποιος θα ψηφίζει για τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια? Ποιος θα ψηφίζει για τα δάνεια? Ποιος θα ψηφίζει για τις αμοιβές των πολιτικών μηχανικών? Γιατί είναι πολιτικός μηχανικός. Τουλάχιστον αυτό που λέτε είναι να γίνεται γνωστό στον κόσμο, να ξέρει ο κόσμος ότι ναι, μεν ψηφίζουν, έχουν αυτή τη θέση. Είναι αδύνατον να ξέρεις κάθε φορά από την ψηφοφορία και να αλλάξει τη δομή του σώματος. Να γνωρίζει όμως ο κόσμος. Αλλά πρέπει να ανακοινώνεται η σχέση. Ναι, ότι ψηφίζει ο κύριος Περδίκης κάτι, αλλά με αυτή την συγκεκριμένη νομοθεσία ωφελείται και η εταιρεία που έχει. Αυτό που συνέβηκε με την κυρία Θεολόγου, και μετά από την κυρία Θεολόγου βγήκε στη δημοσιότητα ότι στην συγκεκριμένη τράπεζα είχαν συμφέροντα πολύ πιο, να το πω, σημαντικοί παράγοντες σε αυτήν την ιστορία. Όπως για παράδειγμα ο πρόεδρος του Δημοκρατικού Συναγερμού, που είναι πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικών. Και συζητούσαμε την υπόθεση που αφορούσε την Ελληνική Τράπεζα, στην οποία είχε και ο ίδιος ή συγγενικά του πρόσωπα συγκεκριμένα συμφέροντα. Αυτό θα ήταν καλά να είχε δημοσιοποιηθεί από την αρχή. Για να μην νομίζει κάποιος ότι έχει ανακαλύψει το μεγάλο σκάνδαλο όταν το εντοπίσει κάποια στιγμή και το παρουσιάσει. Ναι, λίγο μετά με τις αλληλοκατηγορίες τα ακούμε για όλους. Διότι και το θέμα και των μη εξυπηρετούμενων δανείων και τα συμφέροντα πίσω από την ελληνική τα ακούγαμε. Δεν ήταν έμεσες εκμές. Αγαπητή Πέρσα, να έχεις μη εξυπηρετούμενο δάνειο. Μάλιστα. Ξέρετε πόσες χιλιάδες συμπατριώτες μας έχουν μη εξυπηρετούμενο δάνειο. Και οι λόγοι πολλές φορές είναι εντελώς πραγματικοί και έχουν να κάνουν με το δίκαιο του δανειολήπτη. Τις περισσότερες των περιπτώσεων οι τράπεζες που φταίνουν. Και σας το λέω όχι γιατί είμαι ανατρεπτικό, και είμαι εξτρεμιστής, και είμαι εναντίον του συστήματος, είμαι αντισυστημικός. Με τα λόγου γνώσεως και με πολύ εξειδική προσέγγιση. Απλώς πρέπει να είμαστε δίκαιοι ότι έχει δημιουργηθεί. Στις περισσότερες των περιπτώσεων
Το δίκαιο το έχει ο δανειολήπτης και αποδείχτηκε και με αποφάσεις δικαστηρίων και με αποφάσεις του χρηματοπιστωτικού επιτρόπου. Όμως αυτή την κατάσταση, την δίκαια που υπάρχει στα δικαστήρια για πολύ κόσμο, έτυχε εκμετάλλευσης και από ανθρώπους οι οποίοι μπορούσαν έστω και το εστέρημά τους, όπως πάρα πολλοί κόσμος πληρώνει αυτό από το εστέρημά τους. Αυτό δεν σημαίνει ότι θα πρέπει να οδηγήσεις το να κουτσουρεύει τα δικαιώματα του δανειολήπτη. Κανένα δεν το λέει αυτό, κύριε Περδίκη. Αλλά να είμαστε, νομίζω, δίκαιοι. 8 μήνες να βγάλει μια απόφαση. Εδώ ακούμε για περιπτώσεις πριν το 2014 που περιμένουμε ακόμα να υπάρχει. Χρωστούν εκατομμύρια. Και άμα πάτε να ψάξετε αυτή δηλαδή, τη δηλαδή πρέπει να είμαστε ειλικρινείς για να. Θα εκπλαγείτε να δείτε ότι αυτοί που. Ένα λεπτό, αγαπητή μου Πέρση. Γιατί μιλούμε με τα λόγου γνώσεως, με την πραγματικότητα. Από το 1965 υπάρχει αυτή η νομοθεσία, γιατί δεν έγινε καμία εκποίηση μέσω του δικαστηρίου. Φταίνει οι δανειολήπτες. Γιατί από το 2014 δεν προχώρησε αυτή η διαδικασία ποτέ. Μήπως φταίνει οι τράπεζες. Αν λέτε ότι δεν έγινε καμία εκποίηση, είναι δυνατόν σε όλες τις περιπτώσεις 100% μέσω δικαστηρίου. Μέσω δικαστηρίου, να μην υπάρξει ούτε μία εκποίηση. Δεν υπήρχε ούτε μία περίπτωση. Μήπως αν πάτε να βρείτε τις υποθέσεις, θα δείτε ότι είναι η τράπεζα που δεν κυνήγησε. Που πολύ απλά κάποιος δεν μπορούσε να πληρώσει. Και, δηλαδή, ούτε σε έναν θεωρείτε δεν θα ήταν δίκαιο γίνει εκποίηση, ούτε σε έναν. Σου λέει ο άλλος. Είναι χιλιάδες πόσα χρόνια που έχουν περάσει. Είναι δυνατόν από το 65 που υπάρχει αυτή η νομοθεσία, από το 65. Όχι, γιατί λένε, ξέρετε, καθυστερείτε στην Κύπρο να γίνει μια εκποίηση, θέλει 7 χρόνια. Από το 65 μέχρι σήμερα έχουν περάσει όχι 7 χρόνια. 58 χρόνια, που ξέρω εγώ πόσα χρόνια έχουν περάσει, δεν κάνω τώρα τον λογαριασμό. Γιατί δεν έγινε ούτε μία εκποίηση. Δεν ξέρουμε τώρα. Είναι τα δικαστήρια που φταίνε, είναι τα δανειολήπτες, είναι πως φταίνει οι τράπεζες. Τον αριθμό των εκπίσεων από το 65. Είναι πως φταίνει οι τράπεζες. Πόσες έχουμε σήμερα. Είναι πως φταίνει οι τράπεζες. Όχι, όταν ακούω περιπτώσεις εκατομμυρίων δανείων, εκατομμυρίων που είναι ακόμα στα δικαστήρια, δεν μπορώ να σκεφτώ πως είναι δυνατόν να φταίνε μόνο οι τράπεζες. Όταν χρωστάς εκατομμύρια δεν γίνεται να μπορείς να κάνεις ένα διάρθρωση. Σας λέω ότι εάν ήθελε να πάρει το λαβύρινθο της η τράπεζα, θα το έπαιρνε. Αλλά επιδιώκει άλλες πρακτικές. Επιδιώκει άλλους τρόπους. Επιδιώκει, για παράδειγμα, να έρθει να της δώσεις το ακίνητο σου και να σου ακρατήσει το χρέος. Να σε κρατάει εκεί πέρα στο χρέος. Ναι. Να κάνει μια συμφωνία μαζί της που θα είναι διπλά συμφέρουσα μαζί σου. Και τα κάνουν αυτά. Οι τράπεζες με αυτή τη διαδικασία. Βεβαίως, ο ίδιος παραδεχτείτε πριν λίγο ότι υπάρχουν και οι στρατηγοί κακοπληρωτές. Οπότε. Στρατηγοί κακοπληρωτές. Αλλά όταν είπαμε να τους ορίσουμε και να τους βρούμε και να τους πιάσουμε, έναν ο Γιώργος ο Περδίκης, έναν η Πέρσα, έναν ο Γιάννης, έναν ο Δημήτρης, έναν προς έναν, είπαν όχι. Θα ρίξουμε μια γενική κανονιά, όποιος πάρει ο χάρος, και από αυτήν την κανονιά θα βγουν από πάνω και κάποιοι οι οποίοι είναι οι κακοπληρωτές. Οι στρατηγικοί κακοπληρωτές. Αυτό όμως είναι άδικο. Δηλαδή μαζί με τα ξερά θα καούν και τα χλωρά και θα καούν και άνθρωποι οι οποίοι πραγματικά δεν μπορούν να πληρώσουν. Δεν μπορούν να πληρώσουν. Αυτή η διαδικασία τους πάρτους όλους μια μπαταριά. Θα περιμένουμε μπαταριά, να δούμε τι θα γίνει από την πλευρά των τραπεζών. Θα προκαλέσει τραγωδίες σε σοβαρά προβλήματα. Αυτό είναι που μας. Γιατί εμείς, ξέρετε, κι εγώ προσωπικά δεν μπήκα στην πολιτική για να εξυπηρετήσω τις τράπεζες. Δεν μπήκα στην πολιτική για να εξυπηρετήσω συμφέροντα. Αλλά τον απλό πολίτη. Και για μένα ένας απλός πολίτης να διοικηθεί απέναντι σε μια τράπεζα, για μένα είναι τεράστιο πρόβλημα. Τεράστιο πρόβλημα. Εντάξει, φαντάζομαι τώρα ότι οι υπόλοιποι συναδέλφοι σας δεν έχουν μπει στην πολιτική που τα ψήφισαν για να εξυπηρετήσουν τις τράπεζες. Εγώ μιλώ για τον εαυτό μου, γιατί μόνο γι' αυτό ξέρω. Ναι, ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ, κύριε Περδίκη. Καλά, καλό μεσημέρι.